Δεν ήξερα που έμπλεκα. Συνειδητοποίησα ότι τα καφέ μπορούν να γίνουν μαύρα. Θα ξανάρθουμε. Θέλω να κλείσεις όλη τη μέρα για μένα. Σήμερα είμαστε έτοιμοι. Βρισκόμαστε εδώ στη Νέα Τρίγλια στους Detail Brothers. Έχουμε φέρει τα μάξι σε πολύ καλή κατάσταση. Και σήμερα, αύριο μεθαύριο, δεν ξέρω πώς θα χρειαστεί. Έχετε πολλή δουλειά. Ο εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Ο εχθρός του καλού είναι το OCD μου. Και γι' αυτό έμπλεξες. Ξεκινάω να βλέπω και μου λες, επειδή εγώ ξέρω τι κάνεις, θα ραδιάσω τις υπηρεσίες σου και θα τα βάζουμε στη λίστα, εντάξει. Το βλέπεις το φαναράκι τώρα, έχει κυτρινήσει. Πόσα χρόνια τώρα τα μάξι, το τρώει ο ήλιος. Έχει μοιοπία, χρειάζεται να το κάνουμε λέιζερ. Πρέπει να κάνουμε μια επέμβαση για τον καταράκτη. Θα κάνουμε επιδιόρθωση του φαναριού εδώ πέρα το κάψιμο. Έχει καεί η προστασία πάνω η κεραμική που είχε από το εργοστάσιο. Θα πρέπει να την αφαιρέσουμε όλη για να γίνει σωστά από την αρχή. Αυτά θα κάνουμε σίγουρα φαναράκια. Τώρα, μια και είμαι εδώ, θυμάμαι είχες πει ότι τα μάξι έχει γύρω-γύρω σε διάφορα σημεία άλατα. Και όλα αυτά που είναι καλό να τα αφαιρέσουμε πρωτού γίνει η μεμβράνη. Επίσης, κάτι πήρε αυτή μου ότι βάζετε φημές στα αυτοκίνητα. Φήμες λένε. Φήμες λένε. Ναι, τοποθετούμε αντιλιακές μεμβράνες. Οπότε δεν λέει τώρα να φύγω, μια και ήρθαμε εδώ. Εννοείται θέλω να αναλάβετε να βάλουμε και φημέ, γιατί πάντα τα build μου έτσι τα ολοκληρώνω. Εκτός από την προστασία δίνει και τρελή εμφάνιση. Και θυμάμαι ο αδερφός μου χάζευε πάντα τα δικά μου, ειδικά στα πίσω. Να τα κάνουμε έτσι σκούρο, θα είναι τρόμερο. Νομίζω θα πάμε στο εσωτερικό και θέλω εσύ να μου πεις τι θα κάνεις στο εσωτερικό, γιατί εκεί είμαι. Με κάτι που είδα τελευταία φορά, μία λύση υπάρχει μόνο. Θα τα ξυλώσουμε όλα, τι θα κάνουμε. Βιολογικός καθαρισμός. Βιολογικός καθαρισμός. Για να δούμε τι έχουμε. Άλατα, σημάδια από υδρότα, από τη θάλασσα λογικά είναι τα περισσότερα. Είναι σε μια κατάσταση που χρειάζεται να δουλέψουμε με εξτράκτορ, δηλαδή πρέπει να βγάλουμε από μέσα τη βρωμιά, να την αφαιρέσουμε. Βλέπω εδώ full στις πόρτες όλα είναι από υδρότα κυρίως είναι αυτά. Θα γίνουν όλα όπως πρέπει το πατάκι, βλέπω. Εντάξει, κλασικό φαινόμενο. Κλασικό, δεν έχει πληθεί ποτέ. Μόνο καθάρισμα με σκούπα. Οπότε θα γίνει μια πολύ καλή σκούπα στο αυτοκίνητο για αρχή, γιατί έχει μέσα σκουπιδάκια. Θα αφαιρέσουμε τα πάντα και μετά θα κάτσουμε και θα κάνουμε βιολογικό καθαρισμό. Θα αφαιρέσουμε όλη τη βρωμιά από όλα τα σημεία, πλαστικά, καθίσματα, μοκέτες. Και πίσω μια από τα ίδια. Από τι ξεκινάμε τώρα? Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με τις μεμβράνες. Η γνώμη μου και αυτό που κάνουμε στους περισσότερους είναι βάζουμε Expel Prime 20 πίσω και Expel Prime 35 στα μπροστά. Κοίτα, και εγώ έλεγχα δεν θέλω να το μαυρίσω, να το κάνω πίσα. Και εγώ έτσι το έχω σε όλα τα δικά μου, οπότε μέσα. Το μεταξύ παρατηρώ ότι αυτό έχει και μεγάλα τζάμια. Θα θέλει πολύ υλικό. Έχει όντως μεγάλα τζάμια. Λες και είναι SUV. Αν χρειαστείτε πάντως κάτι, ξέρω κι εγώ. Δηλαδή, άμα θες να πάρεις ρεπό, θα το βάλω. Έχω κάνει εκπαίδευση. Έχουμε βάλει φημές σε 5, 6, 7 αμάξια. Έλα, εδώ είσαι. Τώρα μπορεί να πας να πεις ένα καφεδάκι. Κάνουμε εδώ το γυάλισμα, καθαρίζουμε, ψεκάζουμε ξανά. Και τώρα πάω να το ακουμπάω. Όποιος θέλει, παιδιά, είπαμε, είναι το επόμενο μεροκάματο. Τι κάνεις, το κουμπάς. Να το πάρουμε τα μέτρα. Δεν πιστεύω τώρα με αυτό εδώ να έχει κανένα θέμα ο αδερφός μου αστυνομία και αυτά θα με κυνηγάει, κατάλαβες. Γενικά προσπαθούμε να μην προκαλούμε. Και σίγουρα ο αδερφός μου δεν προκαλεί με τίποτα. Το αμάξι ήσυχο, ντιζελάκι είναι. Καθαρίζουμε τη μέσα επιφάνεια και θα πάμε και για την τοποθέτηση να δούμε το αποτέλεσμα. Ήδη βλέπω εγώ τη διαφορά εδώ. Ήρθε η ώρα για το πίσω. Σκούρο, κατράμι. Καλά, όχι κατράμι, πάντα υπάρχει και πιο σκούρο. Αλλά θα δείξει πάρα πολύ ωραία. Γιατί και το καινούργιο τώρα αυτοκίνητα βγαίνουν με φημέ πίσω. Οπότε ανανεώνει λίγο την ηλικία του αυτοκίνητου αυτό. Εντάξει. Φίλε, πολύ διαφορά. Ό,τι πρέπει για πίσω πάμε. Ναι. Και μόλις μαυρίσει και από πίσω το πορμπαγκάζ, θα είναι το. Και αφού τελειώσαμε τα μπροστά, θέλω γνώμη Θωμά για το πίσω, πώς το βλέπεις. Εύκολο, δύσκολο. Είναι μέτριο. Έχει αλήθεια, είναι ιδιαίτερη καμπύλη, ναι. Αλλά είναι μικρό, οπότε δεν πιστεύω να σπεδέψει. Εδώ τι θα βάλουμε και σε αυτό βάζουμε το σκούρο που έχουμε στα πίσω, Το 20. Okay. Να βοηθήσω και λίγο. Μόνο καφέδες πίνω, μόνο καφέδες. Κανονικά θα πρέπει να του κάνω wiper delete, να το βγάλουμε. Αλλά φοβάμαι μην έχω λίγο ψήθυρους, μήπως δεν το αρέσει. Οπότε θα να έχει λίγο κλείσει αυτό, ρε. Είμαστε έτοιμοι για τοποθέτηση. Καλά, έχει γίνει τρομερό. Είναι αυτό που λέω. Γίνεται κάθε φορά άλλο αμάξι. Δείτε εδώ. Ειδικά το πίσω που σκούρινε με αυτήν την λεπτομέρεια. Πραγματικά δεν βλέπεις τίποτα. Ενώ σαν μεμβράνη λέγαμε δεν είναι τελείω σκούρα. Κι όμως μόλις κλείσει είναι άλλο αυτοκίνητο. Και εδώ πίσω, έτσι όπως το βλέπεις, πραγματικά σκέφτομαι ότι έτσι έπρεπε να βγαίνει από το εργοστάσιο. Αλλά αυτό που θα δείξει πραγματικά είναι τώρα τα φανάρια. Ναι, άλλος. Προετοιμάστηκε ο Τόλης, έτοιμος, έφερε όλη την πραγμάτια του. Βάζουμε πρώτα ταινία υψηλής αντοχής στις γωνίες για να μην γίνει ζημιά. Αυτά τα σχέδια είναι όπου είναι γυαλιστερό και έχει διαφάνεια, είναι το κεραμικό ακόμα η προστασία πάνω. Και όπου έχει θολώσει, έχει φύγει αυτή η προστασία και φαίνεται θολό. Εμείς πρέπει να το κάνουμε όλο θολό και να ξαναβάλουμε προστασία από πάνω. Αλλά θα μπει μεμβράνη από ό,τι ξέρω. Στο τέλος της μεμβράνης και αυτή λίγο τη σκούρη. Δεν θα ξαναπεράσουμε κεραμική για να μπορεί να κολλήσει η μεμβράνη πάνω.
Ξεκινάμε από το πιο χοντρό στο πιο λεπτό. Τρίβουμε, ξεπλένουμε μέχρι να το φτάσουμε στο σημείο που θέλουμε. Θα φανεί αν έχει φύγει η κεραμική. Το φανάρι θα γίνει πιο θαμπό και ξεκινάμε. Γιατί το κάνεις με το χέρι και δεν το κάνεις με τριβίο αυτό το. Γιατί με το τριβίο είναι τόσο γερή αυτή η προστασία που έχει πάνω. Με το που πάρει στροφή το τριβίο καίγεται κατευθείαν το γυαλόχαρτο, χαλάει. Οπότε εσύ νομίζεις ότι κάνεις δουλειά, αλλά επί της ουσίας δεν κάνεις δουλειά. Με το χέρι ξέρεις τι κάνεις. Ας πούμε στη γωνία που χρειάζεται να αφαιρέσουμε την προστασία, με το τριβίο δεν θα μπορούσαμε χωρίς να κάνουμε ζημιά. Το μαξί το συγκεκριμένο είναι ζόρι, έχει τεράστια φανάρια. Θέλει να αφιερώσει χρόνο. Αράστα ο κουράγιο. Και όσο ο Τόλης δίνει πόνο εδώ, θα ξεκινήσουμε το εσωτερικό. Βγήκαν τα πατάκια και δίνει πόνο με σκούπα τώρα. Με σκούπα. Τα χοντρά να φύγουν όλα. Μπουρτσάκι τώρα. Αυτό επί της ουσίας βγάζει και αυτά που είναι σφινωμένα, ας πούμε, για να τα ρουφήξει. Δουλεύει η ομάδα, πήρε το δως το έχουν πιάσει. Αν σκέφτεσαι να αγοράσεις μεταχειρισμένο αυτοκίνητο και ειδικά από το εξωτερικό, σου προτείνω να τσεκάρεις το Car Vertical που είναι χορηγός του σημερινού βίντεο. Μόνο με τον αριθμό πλαισίου του αυτοκινήτου ή αλλιώς το VIN number λαμβάνεις αναλυτική αναφορά για την κατάσταση του αυτοκινήτου στο παρελθόν. Εάν έχει εμπλακεί σε ατυχήματα, εάν έχει γυρισμένα ή ύποπτα χιλιόμετρα, τι χρήση είχε στο παρελθόν και όλες τις πληροφορίες και τα χαρακτηριστικά του. Τα δεδομένα αυτά έρχονται από 35 χώρες του εξωτερικού, οπότε δεν τους ξεφεύγει τίποτα. Το κόστος της υπηρεσίας είναι αναφορά αυτοκινήτου, βέβαια υπάρχουν και πακέτα για να πάρεις καλύτερη τιμή. Παρ' όλα αυτά, με τον κωδικό Πάνος παίρνετε 10% έκπτωση. Είναι ένα πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο το οποίο έχω χρησιμοποιήσει και εγώ στο παρελθόν. Link θα βρείτε κάτω στην περιγραφή ή πατήστε εδώ την καρτέλα για να το τσεκάρετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και συνεχίζουμε. Τελείωσες μετά από ώρα με το χοντρό. Έχουμε βγάλει την προστασία από πάνω και τώρα θα ξεκινήσουμε με πιο μικρά γυαλόχαρτα να εξομαλύνουμε την επιφάνεια τελείως. Όταν θα τελειώσουμε, θα πρέπει να είναι σαν να έχουμε τελειώσει το φανάρι σχεδόν για να μπορέσουμε μετά να το γυαλίσουμε. Έλα εδώ να βοηθήσω κι εγώ ό,τι μπορώ. Έχουμε περάσει το γυαλόχαρτο. Τριμμένο ακόμα χωρίς να το έχουμε γυαλίσει. Και πάρα πολύ. Είναι τρομερά λίγο. Κρέμες και τέτοια που βάζουν και τρίβουν. Σήμερα θα το κάνουμε με άλλο τρόπο. Προτείνω να γίνει με λιχνάρι αυτή η δουλειά. Και αφού τελείωσαμε το σφουγγάρισμα, Τόλης μου ετοίμασε το φραπεδάκι μου. Το λέει να πιω. Τσάι είναι. Τσαγάκι είναι. Τσαγάκι κάνει καλό στο καταράχτη. Είσαι εδώ, εγώ θυμόμουν κάτι άλλα περίεργα σχήματα, λιχνάρια. Τώρα... Έχει διάφορα. Ωραίο, συμμαζεμένα. Για να δούμε. Τι λες, ρε. Δεν είναι απλά θερμοκρασία, δηλαδή το ζεσταίνεις. Δεν είναι απλά ζεσταίνεις νερό. Βάζεις και φάρμακο. Έχει ειδικό υγρό μέσα. Οκ. Ωραία, φίλε. Έχω πορεία τώρα με το που τελειώσει αυτό να δω το δεξιά-αριστερά. Αν και αυτό ήταν το πιο καταπονημένο φανάρι. Τρομερό είναι, λες και βάλαμε καινούριο φανάρι. Δεν μπορώ να σκεφτώ καν πώς ήταν πριν και είχε αυτή την κυτρινίλα αυτά και τώρα είναι κούτα. Απίστευτο. Όσο εμείς τελειώνουμε με το φανάρι μπροστά, ο Θωμάς εδώ έχει κάνει σκούπα όλο το αυτοκίνητο και τώρα θα ξεκινήσουμε να κάνουμε τον βιολογικό μας καθαρισμό. Έφερα τα εργαλεία. Πόσες βούρτσες έχεις, ρε? Δεν έχω ξαναδεί τόσες βούρτσες στη ζωή μου, αλήθεια. Είναι, κάθε μία κάνει διαφορετική δουλειά. Εγώ θέλω να ξεκινήσουμε εδώ από την πόρτα γιατί φαίνονται έντονα οι λεκέδες. Θα καθαρίσουμε τα πλαστικά της πόρτας, να φύγουν όλες οι βρωμιές μέσα στις χαραγματιές του texture. Αυτό βγάλαμε μόνο από πάνω από το. Έλα, ρε. Εντάξει, βέβαια αυτό είναι που ακουμπάει και το χέρι. Ναι, αυτό θα είναι από τις πιο βρώμικες επιφάνειες. Σκουπίζουμε να δούμε τι έχουμε κάνει. Πόσο μου αρέσει αυτή η επιφάνεια όταν γυαλίζει, μόλις έχει καθαριστεί, είναι όλα τα λεφτά. Και συνεχίζουμε αυτό σε όλα τα σκληρά πλαστικά, βλέπω. Με το που τελειώσει θα μπω έτσι, ρε. Δεν θα ακουμπήσω πουθενά. Θα καθαρίζω τα πόδια μου για σιγουριά να το δει ο αδερφός μου. Αντί να βάλω νάιλον στα μάξια, θα σου βάλω στο λίδι. Σε μένα, έτσι θα μπαίνω. Εδώ μέσα θα πρέπει να ρίξουμε απευθείας το φάρμακο για να μπορέσουμε να δουλέψουμε με το πινελάκι μας. Για να φτάνουμε εδώ όλες τις επιφάνειες. Λεπτομέρεια, μου αρέσει. Λοιπόν, για να δούμε τι είχε μια καθαρή πόρτα πάνω. Τι είναι αυτό? Ναι, αυτό ήταν πάνω στην καθαρή πόρτα που με το μάτι δεν φαίνεται. Που το πέρασε ξανά, ξέρω εγώ. Λοιπόν, τώρα θα πρέπει να σου κάνω εδώ μέσα με τον ατμοκαθαριστή να φύγουν όλες οι βρωμιές ενδιάμεσα από τα κενά, από τα κουμπιά και από αυτά. Θα κάνουμε και απολύμαση στους αεραγωγούς του αυτοκινήτου. Πιάσαμε φωτιά, βοήθεια! Τώρα θα καθαρίσουμε την ταπετσαρία μας. Την αφήσαμε για τελευταία εδώ στην πόρτα για να σκουπίσουμε κιόλας να έχουμε τελειώσει. Ισχωρεί βαθιά και ήδη πετάει οι σκόνες και τέτοια. Τώρα την είδα και εμείς μας η ίδια πόρτα είναι. Επειδή καθάρισε καλά αυτό το όλι, θέλω να δούμε τι μπορεί να κάνεις εδώ. Θες να το κάνουμε μαζί αυτό? Ναι, ό,τι θέλεις. Φοράω και άσπρα, ό,τι πρέπει. Για να καταλάβεις πως φαγωμένο είναι, δεν σου βγαίνει για να. Η αλήθεια είναι ότι θέλει κανονικά άλλαγμα. Έλα, μωρό, ό,τι μπορούμε. Κρίμα είναι. Αν θυμάμαι καλά, αυτά τα είχαν κάνει δώρο με το αμάξι. Δηλαδή να βάλουμε και πατάκια καλά, τα χρεώνουν έξτρα αυτά. Νομίζω ότι πήγε αρκετά καλά. Ναι, αφαιρέσαμε ό,τι ξένα σώματα είχε μέσα. Αυτό είναι σκούπα βιολογικού. Extractor αλλιώς ονομάζεται. Ρίχνει νερό και μετά το ρουφάει πίσω για να τραβήξει μαζί του και όλη τη βρωμιά, όλα τα σώματα. Ρίχνουμε το φάρμακό μας. Η στρελή σκούπα.
Πεντακάθαρο. Τώρα θα πάμε να ρουφήξουμε όλη τη βρωμιά μαζί με το φάρμακο για να δούμε τι θα μείνει από κάτω. Satisfying feeling. Εντάξει, μια χαρά. Το άουριζε έγινε όντως ξανά άσπρο. Τις τρύπες δεν τις φτιάχνουμε. Τις τρύπες δεν φτιάχνονται έτσι απλά. Όσο προετοιμάζουμε το υπόλοιπο βιολογικό, θα δείξουμε και αυτό στο εξωτερικό που λέγαμε με τον πυλό. Έχει γεμίσει επικαθίσεις, ρήπους πάνω, έχουν εισχωρήσει το χρώμα και σκουριάζουν. Είναι ζαγρέ, δεν θα έπρεπε, φαίνονται κιόλας. Το υπόλοιπο μετά έχει πολύ λιγότερο όσο και καθόλου. Εδώ πίσω είναι μαζεμένα τα περισσότερα. Θα δουλέψουμε πυλό και από ό,τι φαίνεται τα αφαιρούμε. Φίλε, είναι τρομερό και οπτικά δεν σε δω πώς καθαρίζει. Και αυτά τα μπιμπικάκια φεύγουν, αλλά φαίνεται κιόλας. Που ενώ το καθαρίσαμε πάρα πολύ καλά, αυτό δεν είχε φύγει. Θέλει αυτή τη διαδικασία. Πιάσε. Φίλε, ναι, ρε μπρο. Είναι λίγο, δεν ήταν έτσι. Σε εδώ να δεις. Κατάλαβες. Και αυτό φαίνεται, αν δεις ένα πλημμένο αυτοκίνητο, το καταλαβαίνεις ότι δεν. Ενώ τώρα είναι αυτή η αίσθηση του καινούριου. Και αυτό βλέπεις με το δάχτυλο, δεν είναι κάτι που φεύγει, δεν είναι κάτι σαν σκόνη. Έχει χωρίσει. Κάναμε με σκληρό πυλό, ίσως να κάνει μικρογρατζουνιές, τις οποίες δεν θέλουμε να φανούν. Θα γυαλίσουμε λίγο το σημείο. Ό,τι πεις μας τώρα. Δεν είναι χέρι αυτό, διαβήτης είναι. Αυτή η γυαλάδα δεν βγαίνει στην κάμερα, να ξέρετε, αλλά άμα ήσασταν κοντά, καταλαβαίνετε τη διαφορά. Κάνει μπαμ, πραγματικά. Εδώ είμαστε γεμάτοι άλατα. Τεκάζουμε. Θα κάνει αντίδραση το φάρμακό μας. Πάμε σιγά σιγά. Έλα τώρα, ρε φίλε. Αυτές οι λεπτομέρειες σε ένα πιο οικονομικό αυτοκίνητο, λες, έλα μωρέ τώρα ποιος ασχολείται. Αλλά αυτά εδώ τα παθαίνουν όλα τα αμάξια. Και αμάξι των 80, των 100, των 60 χιλιάδων, δηλαδή και τα ακριβά τα αυτοκίνητα. Και εν τέλει δεν είναι μεγάλη διαδικασία για να το ανανεώσεις και να έχεις αμάξι τέλειο. Οπότε τώρα με την ησυχία του Τόλης θα κάνει αυτή τη διαδικασία που δείξαμε σε όλο το αυτοκίνητο. Καλή τύχη με αυτό. Συνεχίζοντας το detailing του εσωτερικού, θέλω να φύγει αυτή η βρωμιά από τα πεντά, δεν μπορώ να τη βλέπω. Ψεκάζουμε πάνω το φάρμακό μας και δουλεύουμε με σκληρό βουρτσάκι εδώ πέρα. Δεν θα θέλει ο αδερφός μου να πατήσει εκεί μόλις το δει. Πόσο καθαρά το παραδώσουμε. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι που ήταν η τρύπα από το πατάκι. Έχει φαγωθεί και το λάστιχο. Το παπούτσι, πω. Τα άλλα τα πετάλια μας είναι έτοιμα. Καλά. Απίστευτο. Είναι αυτά που δεν θα τα καταλάβει ο αδερφός μου τι γίναν, αλλά θα τα δει από το βίντεο. Τώρα θα κάνουμε τον βιολογικό. Θα βοηθάω κι εγώ εδώ να δείτε τις λεπτομέρειες. Επίσης, όσο είμαι εδώ, ανακάλυψα πόσο βρώμικο είναι το χειρόφρενο. Αυτό εδώ πρέπει να καθαριστεί όπως και δίποτε. Αν ήταν σε χειρότερη κατάσταση, θα πήγαινα σίγουρα για αντίσιμο σαλονιού, αλλά είναι πολύ καλά. Οπότε και λόγω χρόνου και λόγω της κατάστασης θα τα καθαρίσουμε και νομίζω δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Το καλύτερο για το τέλος, τη λεπτομέρεια που κάνει τη διαφορά σου άφησα. Είναι ο πυλός που κάναμε πίσω. Είναι ο πυλός που έχει μείνει. Είναι. Ψεκάσω πάνω φάρμακο απευθείας. Αυτό είναι ακριβώς έτσι όπως ήταν το τιμόνι. Και δεν το βλέπει ο οδηγός. Αυτό το βλέπει ο συνοδηγός. Έχει πολύ πράγμα, θέλει πολύ υπομονή. Αρχίζει και βγάζει κομμάτια, ρε. Μην το πιάνεις. Εντάξει, ένα αθώο χειρόφρενο, πώς μπορεί να καταλήξει. Εδώ πέρα έχουμε βγάλει όλη τη βρώμα πάνω στο σφουγγάρι. Αλλά τώρα που έφυγε και καθαρίζει, φαίνεται ότι ο Λευγές έχει φθορά. Προφανώς, γιατί χάρη στη φθορά είναι που κάθονται και αυτά πάνω. Μα ήταν ωραίος και λίος, δεν θα καθόταν. Παρ' όλα αυτά θα γίνει πάλι μαύρος πώς ήταν πριν. Κοίτανε, οκ, λογικό, έχει μια φθορά, φυσιολογικό. Αλλά ρε φίλε, τώρα το πιάνεις και δεν φοβάσαι. Είναι καθαρό, ρε φίλε. Ναι, ρε φίλε, εντάξει. Νομίζω βγάλαμε υπερβολική δουλειά για ένα πρωινό. Είχα έρθει πρωί και τώρα είναι 4,5 ώρα. Πεινάμε. Ευχαριστούμε. Για το βίντεο πήραμε ένα demo σε κάθε πλευρά. Καλή τύχη, θα έρθω σε κάνα 4 μέρες, 5. Και όσο δουλεύεις, εγώ θα είμαι στα τηλέφωνα. Έχουμε multimedia, έχουμε ζάντες, πολλές δουλειές. Χαίρετε. Τι κάνουμε το Γεια σου, φίλε Βάνο. Είμαι έτοιμος να δω. Θα πω αν κατάλαβα τη δουλειά που έκανες. Θα με τεστάρεις. Αρχικά γυαλίζει, είναι η κατάσταση που δεν συνήθισα να βλέπω αυτό το αυτοκίνητο. Γυαλίζει όντως περισσότερο το αυτοκίνητο. Γιατί έχει περαστεί όλο με πυλό, έχουν φύγει όλες οι επικαθίσεις που είχε παλιότερα. Πέρασε όλο, Έγινε όλο το αυτοκίνητο πυλό. Έβγαλε βρωμιά πάνω από το χρώμα και τρινίλα. Είναι αυτό που όταν το βλέπεις έτσι δεν το θυμάσαι πως είναι πριν, όπως είπα. Παρ' αυτό που σίγουρα θυμάμαι είναι εδώ τα νικελάκια. Κάτι έκανες εδώ σίγουρα και σε αυτό εδώ κάτω. Και δεν ήταν μόνο το πλήσιμο. Έπεσες μέσα και σε αυτό. Αυτά εδώ πέρα ήταν γεμάτα άλατα. Είχαν οξύδωση. Αφαίρεσα τα άλατα με χημικά. Όχι μόνο από τα νίκελ, από όλα τα σημεία που είχε κατακρατήσεις από άλατα. Είναι σαν να έσβησες το χρόνο πάνω από τα μάξι. Με κάνεις να στεναχωριέμαι που θα πάω να τον ντύσω. Εδώ κάτι που σίγουρα θυμάμαι. Τα σήματα γύρω-γύρω και εδώ πως ήταν η μάκα. Φίλε, τι λες ρε. Αλήθεια σου λέω, θα σου έλεγα να κάνουμε debudge, να βγάλουμε τα σήματα μόνο και μόνο γιατί δεν άντεχα να βλέπω όλο αυτό που είχε κάτσει από πίσω. Είναι λες και όντως το αφαιρέσαμε, το γυαλίσαμε και το ξαναβάλαμε. Απίστευτο. Έχει χαθεί πραγματικά ο χρόνος από πάνω. Εδώ δεξιά-αριστερά, γύρω-γύρω το σήμα. Το σήμα όλο εδώ ήταν γύρω-γύρω πράσινο. Θα έχει καθαρίσει. Θα τη ρουφήξει τη μεμβράνη, ρε. Θα καθίσει έτσι. Κάτσε να ανοίξω πορμπαγκάζ γιατί θυμάμαι είχε την Άρτα και τα Γιάννενα.
Καλά, ρε. Λοιπόν, έχει εδώ ένα αλεκένη από μπογιά. Τι λες, δεν το έκανε. Εσύ το έκανες αυτό, τα οργάνωσε. Έτσι ήτανε, φίλε. Φίλε, έχει ο συντή αδερφός μου, εντάξει, μπράβο του. Εδώ πέρα κάτι που δεν παρατήρησες είναι ότι όλα αυτά ήταν, φίλε, άλατα με μαυρίλα κολλημένα. Είναι λες και είναι φρεσκοβαμμένο τα αμάξι τώρα στο Βλέπεις, τα έχω εσωτερικό. καθαρίσει όλο το προφυλακτήρα και από τη μέσα μεριά. Σου λέω, αυτό το θεωρείς δεδομένο ότι θα είναι καθαρό, αλλά νομίζω η μεγαλύτερη έκπληξη, σαν σύνολο, θα είναι το εσωτερικό. Εκεί ήταν η πραγματική δουλειά. Τα άλλα τα βλέπαμε, ξέρεις, εμείς. Τώρα νομίζω το μέσα θέλω να το μυρίσω έτσι να μυρίσει καινούριο. Έτσι ακριβώς. Δεν θέλω να μπω τώρα. Άμα έχεις βάλει και το πατάκι, Έλα, ρε. Τι λες, το χειρόφρονο, η φούσκα, τα ταμπλό, εντάξει. Αλήθεια, νομίζω ότι αυτό δεν θα το καταλάβει, ρε. Είναι λες και βγήκε από το εργοστάσιο. Τώρα εδώ μιλάμε φρεσκαδούρα και από εδώ η πόρτα, πώς ήταν. Καινούργια τα πετσαρία κανονικά. Είναι αυτό που μόνο με το καθαρίσει μέσα και θες να το πουλήσει, το ανεβάζει ένα χιλιάρικο για πλάκα, ρε. Σου λέω ότι είναι καινούριο, δεν έχει μπει άτομο εδώ μέσα. Το πώς ήρθε το αυτοκίνητο χωρίς τα φημέ, με τα θολωμένα τα τζάμια, με τις επικαθίσεις, με το εσωτερικό, με το πώς φεύγει. Αν αυτά ήταν άσπρα, εγώ το έδινα στον αδερφό μου χωρίς να τραπώ. Του έλεγα πάρτα, κάναμε makeover. Ζωντάνεψε. Θα με περιμένει έκπληξη εδώ κάτω. Δεν ξέρω, θα μας πεις εσύ. Πού είναι, ρε το Ιώτα. Ρε μπρο, αυτό είχε χαθεί ρε κάτω τα χώματα, δεν ήξερα τι χρώμα έχει. 0 χιλιόμετρα έχει τα μάξι, φίλε. Φίλε, το αμάξι είναι καινούριο. 160 μετά βλέπεις έτσι, ρε. Αυτό εδώ η ποδιά, άλλαξε ποδιά. Ούτε ποδιά, αλλάχτηκε εδώ πέρα, αυτό ήταν όλο μαύρο. Δες εδώ μέσα, φαίνεται το σκελετό του αυτοκινήτου σαν να είναι φρεσκοβαμμένο όλο. Αυτό ούτε ο αδερφός μου θα ξέρει πώς ήταν, είμαι σίγουρος. Θα δει από το βίντεο και πει σοπα, ρε. Για τα car show, έτοιμο για μηχανικό είναι τώρα. Δεν γίνεται κανείς να το πιάσει. Απίστευτο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, αλήθεια. Ξέρω ότι ασχολήθηκες πάρα πολύ ώρα με αυτό το αμάξι. Πώς σου πήρε? 1,5 με 2 μέρες. Όσοι είστε από την περιοχή, παιδιά, Χαλκιδική και Θεσσαλονίκη, μπορείτε να έρθετε εδώ να σας κάνει τις μαγείες με προσοχή Μεγάλη ο Τόλης. Και εμείς θα φύγουμε τώρα για Θεσσαλονίκη, καθώς έχουμε να βάλουμε multimedia, να βάλουμε ζάντες, θα κάνουμε ωραίο ταξίδι.